Σύσσωμο παρατήθηκε το προσωπικό του περιοδικού του Βατικάνου για γυναικεία θέματα. Οι συντάκριες του περιοδικού Women Church World κατηγορούν τη νέα διοίκηση ότι προσπαθεί να περιορίσει την αυτονομία τους και να το θέσει υπό άμεσο ανδρικό έλεγχο. Το συγκεκριμένο περιοδικό έχει δημοσιεύσει μια σειρά από άρθρα που αφορούν και στην σεξουαλική κακοποίηση μοναχών από ιερείς. Όταν ήρθαν οι νέοι διευθυντές ύλης, ας πούμε πως αρχίσαμε να έχουμε προβλήματα στο πώς να κάνουμε τη δουλειά μας με την ίδια ελευθερία και δημιουργικότητα που είχαμε πριν, με την προηγούμενη διοίκηση. Ήταν σαν να είχαμε δύο διαφορετικές ψυχές στο περιοδικό, μία απέναντι από τη δική μας. Δεν θέλαμε να έχουμε γυναίκες εναντίον γυναικών, θέλαμε να αποφύγουμε αυτό που συνέβαινε, γι' αυτό και αποφασίσαμε να δώσουμε τέλος σε αυτήν την εμπειρία μετά από 7 χρόνια. Σε παλαιότερο του άρθρο, το συγκεκριμένο περιοδικό είχε προκαλέσει αίσθηση με δημοσίευμα στο οποίο κατήγγειλε την εκμετάλλευση των γυναικών μοναχών ως φτηνά εργατικά χέρια και καλούσε την αρσενική ιεραρχία της Ρωμαιοκαθολικής Εκκλησίας να σταματήσει να τις αντιμετωπίζει ως χαμηλόβαθμο υπηρετικό προσωπικό. Το άρθρο περιέγραφε την πραγματικότητα που ζουν αρκετές μοναχές που μαγειρεύουν, καθαρίζουν και σερβίρουν καρδινάλιους, επισκόπους και ιερείς.